Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε στο 8ο μάθημα της σειράς με τα μαθήματα γιουκαλίλη για αρχάριους. Είμαι ο Νάσος και σήμερα θα δούμε κάποιες ασκήσεις με 8, τα οποία θα έχουμε συνδυάσει όμως με άλλες αξίες, όπως τέταρτα και μισά. Επίσης θα μιλήσουμε για τις παύσεις. Για όσους θέλουν να δουν τα προηγούμενα βίντεο, μπορούν να κλικάρουν εδώ πέρα στην playlist που έχω δημιουργήσει στο YouTube. Πάμε λοιπόν να δούμε κάποιες ασκήσεις τις οποίες θα χρησιμοποιούμε και τέταρτα και δεκαταέκτα μαζί. Θα παίξω και αυτή τη φορά με το μετρονόμο, θα το βάλω στο 72 ώστε να μην είναι γρήγορο, αλλά να μην είναι και πάρα πολύ αργό. Η πρώτη άσκηση έχει ως εξής. Και τα λοιπά. Η δεύτερη άσκηση έχει ως εξής. Η τρίτη άσκηση έχει ως εξής. Και η τέταρτη άσκηση έχει ως εξής. Ας μιλήσουμε λοιπόν τώρα για τις παύσεις. Να έχουμε στο μυαλό μας τις παύσεις μάλλον καλύτερα σαν παύση μουσικής, παύση του ήχου βασικά, και όχι σαν παύση του παίκτη. Και αυτό το λέω γιατί πολλές φορές όταν υπάρχει μια παύση βλέπω πολλούς απλά να σταματάνε να παίζουν, πράγμα που σημαίνει ότι το όργανο, αν έχει παιχτεί πριν, συνεχίζει ο ήχος να αναπαράγεται στον αέρα. Επομένως έχουμε την παύση ολόκληρου που είναι αυτή. Σχετικά όμοια είναι η παύση μισού που είναι αυτή. Μετά έχουμε την παύση τετάρτου, η οποία είναι αυτή, και η παύση ογδόου που είναι αυτή. Επομένως, για να μην μπερδευόμαστε, θα δείξω δύο διαφορετικά παραδείγματα. Το πρώτο παράδειγμα έχει μισό, τέταρτο, τέταρτο. Άρα, θα παίξουμε. Αν έχουμε όμως τέταρτο, παύση τετάρτου, τέταρτο και τέταρτο, τότε αυτό μπορεί και να μεταφραστεί σε κάτι τέτοιο. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι ουσιαστικά στο δεύτερο χρόνο, στην παύση δηλαδή, δεν πρέπει απλά να σταματήσουμε να παίζουμε, δεν είναι παύση του μουσικού, επομένως να συνεχίσει να ακούγεται μουσική, αλλά είναι παύση του ήχου. Άρα μπορούμε να σταματήσουμε το όργανο είτε έτσι, για παράδειγμα, έτσι απλά κουμπάω το δάχτυλό μου πάνω και εφόσον έχει παιχτεί οτιδήποτε, σταματάει να υπάρχει ήχος. Απ' την άλλη μπορώ να κάνω κάτι αντίστοιχο και με το δεξί μου χέρι. Σε οποιοδήποτε σημείο βολεύει στο όργανο. Αυτό φυσικά θα βολεύει πολύ καλύτερα αν παίζαμε χωρίς την πένα. Αυτό ήταν λοιπόν όλο το μάθημα. Πειραματιστείτε και με άλλες ασκήσεις, φυσικά, και μπορείτε να βγάλετε και μόνοι σας πολύ παραπάνω ρυθμικά. Και αφού αρχίζετε να παίζετε πολύ καλά αυτά τα ρυθμικά, τότε θα είναι πολύ εύκολο να παίξετε πάρα πολλά κομμάτια και να τα βάλετε στο ρεπερτόριό σας. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, κάντε το share και φυσικά κάντε subscribe για να παρακολουθήσετε και τα υπόλοιπα μαθήματα που θα ανέβουν στο επόμενο διάστημα. Καλή συνέχεια και καλά παίξιματα σε όλους!